Έλα ρε. Κάνεις καλά. Και εγώ ξύπνησα, έκανα ένα μπάνι. Μια μου βαριέμαι τη ζωή μου ρε φίλε. Εσύ τι κάνεις? Ναι, δεν έχει τίποτα η τηλεόραση. Χρειάζεται λεφτά! Βαριέστε τη ζωή σας! Εγώ έχω τη λύση για σας! Μπορείτε να κερδίσετε μέχρι και 3 εκατομμύρια ευρώ παίζοντας μια παρτίδα πόκερ! Για να λάβετε συμμετοχή, καλέστε στο 210 6 6 6 6 και πάλι 6! Ο διαγωνισμός θα γίνει αύριο στο Hotel Carioca! Σας περιμένουμε! Σήκωσε το. Έλα, τσακίσου και έλα εδώ να σου πω. Είδα μια διαφήμιση φίλε, θα πορωθείς. Έλα, γρήγορα. Έλα ρε, άντε μια ώρα. Κάτω, ήρθα. Αλλά τι θέλεις να μου δείξεις? Έλα, γρήγορα. Ωραία, φίλε. Λοιπόν, σήμερα που λες ήταν μια διαφήμιση, μιλάμε πολύ γαμάτι. Μπορούμε να κερδίσουμε μέχρι και 3 εκατομμύρια ευρώ μόνο μια παρτίδα πόκερ. Σκέψου το, είναι αύριο διαγωνισμός. Τι λες ρε μαλάκα, πας καλά? Λέω σοβαρά μιλάω. Ρε, ισχύει. Αυτά τα πράγματα είναι... Τώρα τους παίρνω τηλέφωνο. Εντάξει, άραξε φίλε. Σκάσε, θα τους πάρω τηλέφωνο. Όπα, άραξε. Γεια σας, είμαστε 2 άτομα. Θέλουμε να λάβουμε μέρος στον αυριανό διαγωνισμό πόκερ. Ναι, στο Hotel Carioca κατέδαμε από τη διαφήμιση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Δεν ξέρω ρε. Συνήθως αυτά είναι όλα απάτες ρε φίλε, δεν ξέρω. Τώρα άμα θες να πάμε, να πάμε. Δεν έχουμε και κάτι να χάσουμε. Να πάμε, θα είναι πολύ γάμα. Πες ότι κερδίζουμε, θα κερδίσουμε 3 εκατομμύρια, 1,5 εγώ. Θα τα μοιραστούμε κιόλας. Και αν είναι χάνει ένας επίτηδες. Εντάξει, πες και ότι πάμε ρε Μάρια. Θα νικήσουμε. Εννοείται πως θα κερδίσουμε ρε βλάκα. Τόσα στα καζίνα ρε φίλε, τόσα λεφτά έχουμε χαλάσει. Εντάξει, ας πάμε, αλλά πότε, αύριο ραντεβού στο hotel. Το Hotel Carioca. Τι λες ρε Θάνο, θα πάρουμε τα λεφτά ή τζάμπα ήρθαμε? Δηλαδή να πάρουμε τα λεφτά γιατί δεν έχω βάλει και βενζίνη στα μάξι, με λεωφορείο θα αναγκαστώ να φέρω μαλάκα. Κοίτα ένα βλάκα, εγώ πήρα λεωφορείο φίλε μου και σκοπεύω να φύγω με αμάξι. Που στη μία ώρα αυτό το σανσέρ είχε αυτό το τραγούδι γαμώτο. Στην ήσυχο αγωνία ρε. Για όσο να είναι ρε φίλε, εντάξει, πόκερα πάμε να παίξουμε, δεν θα πάμε για μπάλα ξέρω εγώ. Κοίτα ισχύει αυτό, τέλος πάντων. Αν και δεν έχουμε και τίποτα να χάσουμε έτσι. Όντως ρε. Μου ανέβω στο ηθικό τώρα. Να φτάσουμε. Αργήσατε. Εντάξει, δεν βρήκαμε το ούτε. Αγαπητοί παίκτες, είμαι ο διοργανωτής του παιχνιδιού Lethal Poker και θα ήθελα να σας τονίσω τους 2 πιο σημαντικούς κανόνες. Πρώτος κανόνας, δεν μπορείτε να αποχωρήσετε από το παιχνίδι, εκτός αν χάσετε ή κερδίσετε. Δεύτερος κανόνας, ο νικητής παίρνει όλα τα χρήματα και ο χαμένος εκτελείται. Αυτά είναι οι 2 πιο σημαντικοί κανόνες του παιχνιδιού. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Τι λέει ρε μαλάκα? Στη διαφήμιση έλεγε τέτοια πράγματα. Ναι, εσύ το ξέρω, αλλά Εκτός αν τι? εκτός αν είχε ψηλογράμματα που δεν συνηθίζω να διαβάζω. Ακριβώς. Δεν τα διαβάσατε. Αυτά παθαίνει όλος ο κόσμος που δεν τα διαβάζει. Ρε Θάνο, μας έκαψες, τι είναι αυτά? Ρε φίλε, δεν το ήξερα, sorry, δεν το διάβασα ρε εσύ. Παρτίδα ξεκινάει. Oh my god. All in. Αγγεία θα κάνω. All in. Τέσσερα του είδους. Άντε, γεια φίλε.
Straight floss. Είχε 10 μέρες. Θα κάτσω εδώ ρε φίλε, δεν σηκώνομαι. Όχι ρε, όχι ρε, όχι ρε. Ρε παιδιά βοηθήστε. Σβήσε ρε. Τι έγινε, φοβηθήκαμε και πού είσαι ακόμα. Η αρχίδια πράσινη. Τα φύλλα. Χρώμα κέντα. Royal Plus. Ήρθε η ώρα. Σήκω. Τι έκανες εκεί, ρε? Δεν το πιστεύω ότι το έκανες. Έπρεπε να γίνει. Λυπάμαι. Δηλαδή βάζεις τα χρήματα πάνω από τη φιλία μας. Αν έτσι σκότωσέ με.